μαζί ποντιακοί θρύλοι και παραδόσεις. Το τραγικό στοιχείο είναι ένα από τα πιο βασικά χαρακτηριστικά στην ποντιακή δημοτική ποίηση. Το στοιχείο τούτο βρίσκεται σε άμεση σχέση και συνάφεια με την έννοια της υπέρτατης θυσίας. Θα σταθούμε, αγαπητοί ακροατές, σε ένα παλιό ποντιακό δημοτικό τραγούδι. Ο θρύλος του χάνεται στα βάθη των ελληνικών αιώνων. Πρόκειται για το τραγούδι «Τη τρίχα στο γεφύρ». Σύμφωνα με το μύθο, 1000 μαστόροι έχτιζαν και μύριοι μαθητάδες. Μα για το γεφύρι το πρωί χτιζόταν και από βραδείς γκρεμιζόταν. Κάποιο δαιμόνιο που κατοικούσε στα θεμέλια του γεφυριού κατέστρεφε κάθε τόσο ό,τι οι μαστόροι και εργάτες δημιουργούσαν. Τραγική η θέση του πρωτομάστορα. Το δαιμόνιο ζητεί από αυτόν μια υπέρτατη θυσία. Πρέπει να θυσιάσει κάποιο προσφυλές του πρόσωπο. Προσφέρει ο πρωτομάστορας τον πατέρα του. Δεν ικανοποιείται το δαιμόνιο. Προσφέρει τη μάνα του, τα αδέλφια του. Όμως το δαιμόνιο άλλη θυσία θέλει. Προσφέρει ο πρωτομάστορας τότε την αγαπημένη του γυναίκα, την καλή του για θυσία. Αυτό ζητούσε το δαιμόνιο. Πέφτει η γυναίκα του πρωτομάστορα μέσα στα μαύρα και δαιμονισμένα νερά του ποταμού. Με την υπέρτατη αυτή θυσία θα ικανοποιηθεί το δαιμόνιο και θα αστεριωθεί το γεφύρι. Στην αρχή η γυναίκα του πρωτομάστορα καταργέται μέσα από τα φουρτουνιασμένα νερά το γεφύρι να μην στεριώσει ποτέ. Όπως πέφτουν τα δάκρυά της, έτσι να πέφτουν και οι διαβάτες που θα περάσουν πάνω από το γεφύρι. Γρήγορα όμως παίρνει πίσω τις κατάρες όταν της υπενθυμίζουν ότι έχει αδέρφια στην ξενιτιά και θα έρθουν να περάσουν από το γεφύρι αυτό. Το τραγικό στοιχείο, όπως προβάλλει στο ποντιακό τραγούδι «Τη τρίχα στο γεφύρ», είναι συγκλονιστικό. Συναντούμε βέβαια τον ίδιο μύθο σε πολλές παραλλαγές του αυτού άσματος. Το νόημα είναι ένα. Υπέρτατη θυσία. Θυσία ανθρωπίνης ζωής για την θεμελίωση μεγάλου και ωραίου έργου. Έτσι δικαιολογείται η απόφαση του πρωτομάστορα να θυσιάσει τη γυναίκα του. Η δικαίωση της τέχνης του έχει βαθύτερο κοινωνικό περιεχόμενο. Υπάρχει ομώνυμο δημοτικό τραγούδι της Υπήρου, της Άρτας στο Γεφύρ. Και στο τραγούδι αυτό έχουμε τον ίδιο μύθο. Όμως υπάρχουν σημαντικές διαφορές ως προς τη μορφή και το περιεχόμενο του τραγικού στοιχείου. Φαίνεται τούτο καθαρά με την συγκριτική αναφορά σε ορισμένους στίχους. Ο υπηρώτης πρωτομάστορας, λίγο πριν από την ώρα της θυσίας, δοκιμάζει έντονη συγκίνηση. Πονεί για τη γυναίκα του. Θέλει να αναβληθεί για λίγο το κακό. Στο μήνυμα προς τη γυναίκα του λέει: «Αργά ντυθεί, αργά λαχτεί, αργά να πάει στο γιώμα, αργά να πάει και να διαβεί τη σάρτα στο γεφύρι. Αργά να αργήσει η φοβερή ώρα, ανθρώπινος ο πόνος». Στον πόντιο πρωτομάστορα δεν υπάρχουν περιθώρια χρόνου ούτε για αναβολές ούτε για συγκινήσεις. Αυτό δείχνει η εξωτερική του συμπεριφορά. Το εσωτερικό του ψυχικό δράμα δεν το αποκαλύπτει. Το μήνυμα του ποντίου πρωτομάστορα προς την γυναίκα του είναι κατεπήγον και επιτακτικό. Σάβα να πάει στο λουτρόν, την κερεκήν σογάμων,
και την Δευτέραν το πουρνών αδάνα ευρισκάται. Όχι μόνο δεν θέλει να αργοπορήσει, αλλά αντίθετα θέλει να συντομευθεί η διαδικασία της τραγικής θυσίας. Και κάτι άλλο. Παραγγέλει ο Πόντιος πρωτομάστορας στη γυναίκα του να πάει στο λουτρό, έπειτα στο γάμο, σιχαράν, σαν να πρόκειται για πανηγύρι. Υπάρχουν διαφορές και στα επεισόδια κατά την ώρα της τραγικής θυσίας. Στην υπηρώτικη παραλλαγή του τραγουδιού, ο πρωτομάστορας υποδείχνει στη γυναίκα του με πολύ πλάγιο τρόπο το καθήκον της να θυσιαστεί. Δεν της φανερώνει ίσως και τον υπέρτατο λόγο της θυσίας. Το δαχτυλίδι μου όπεσε μες στη μεσιά καμάρα, και ποιος να μπει και ποιος να βγει το δαχτυλίδι να βρω. Διερωτά το πρωτομάστορας ποιος θα μπει μέσα στα νερά του ποταμού για να βρει το δαχτυλίδι, ρωτά την καλή του γι' αυτό. Στο ποντιακό τραγούδι τα πράγματα είναι διαφορετικά. Στο ποτάμι δεν έπεσε το δαχτυλίδι του πρωτομάστορα, αλλά το σκεπάρνι του. Το σκεπάρνι, η τέχνη του πρωτομάστορα. Υπάρχει συμβολισμός. Εκεί ίσο μαύρων ποταμών ερούξεν το σκεπάρι μου. Και δεν διερωτάται ο πρωτομάστορας, ούτε ρωτά τη γυναίκα του ποιος θα πέσει μέσα στα δαιμονισμένα νερά του ποταμού κλπ. Στο ποντιακό τραγούδι ο πρωτομάστορας θέτει μπροστά στη γυναίκα του ευθέως το πρόβλημα. Κόραν βουτάς και πέρτσατο, είσαι τεμόνι κάλλη. Αν πέσει στα νερά και θυσιαστείς, γυναίκα μου, για το σκεπάρνι, για την δικαίωση της τέχνης μου, την θεμελίωση του γεφυριού, μονάχα τότε θα είσαι άξια, γυναίκα μου, τεμόνι κάλλη. Στο ποντιακό τραγούδι το υπέρτατο καθήκον επισκιάζει κάθε άλλη αξία και ιδανικό. Ο ανθρώπινος πόνος δεν εξωτερικεύεται. Τραγική η ώρα και κατεπίγουσα. Οι συναισθηματισμοί παραμερίζονται. Αντίθετα, στη σάρτα στο γιοφύρι, ο ανθρώπινος πόνος είναι ολοφάνερος. Κυριαρχεί το στοιχείο του συναισθηματισμού. Αυτό βέβαια αφορά την διαδικασία της τραγικής θυσίας. Κατά τα άλλα, και στη μια και στην άλλη παραλλαγή του τραγούδιου, ο βασικός σκοπός παραμένει ο ίδιος. Η ποντιακή παράδοση διαλαλεί αιώνες τώρα την πίστη των Ελλήνων στην αξία κάθε υπέρτατης θυσίας, που είναι απαραίτητη για την δημιουργία μεγάλων και ωραίων έργων. Και θα συνεχιστεί τούτη η παράδοση υπέροχα με το τραγούδι «Τη τρίχα στο γεφύρ», σαν μήνυμα επιτακτικό για υπέρτατη θυσία στο βωμό του έθνους και της κοινωνίας. Με πρώτο μας τώρα Ελλάδα πνευότανε να στέλνω το γεφύρις εδάφνε και μυρημένε αντίγωσε τον κύρι μου τώρα νάνον, τώρα νάνον αλλιώ κήρυμα και έχω φορέ παρήθνονιάς πάνε να δεις με πρώτο μας τώρα Ελλάδα πνευότανε να στέλνω το γεφύρις εδάφνε και μυρημένε αντίγωσε τη μάνα μου τώρα νάνον αλλό μανίτσα κι έχω φορέ παρήθνονιάς πάνε το δεις με πρώτο μας τώρα Ελλάδα πνευότανε να στέλνω το γεφύρις εδάφνε